Πάμε να κλείσουμε το πρώτο μέρος με έναν προορισμό γενικά, κύριο χαρακτηριστικό του οποίου είναι από τη μία βέβαια τα άφθονα νερά, αυτό τουλάχιστον λέει η παράδοση, και από την άλλη βέβαια και ο Πλάτανος στην πλατεία, στην κεντρική πλατεία, και από τον Πλάτανο εκεί στην πλατεία πήρε και το όνομά του η περιοχή. Πλάτανος λοιπόν Καβουσίου στο Δήμο Κισάμου, είναι το μεγαλύτερο χωριό της περιοχής, συνδεόμαστε για πρώτη φορά, βλέπουμε βέβαια και τον Πλάτανο εκεί στην πλατεία, σε κεντρικό σημείο του χωριού, και πάμε να συναντήσουμε την κυρία Μέρη Μανουσάκη, είναι πρόεδρος Δημιουργικού και Εξοραϊστικού Συλλόγου Πλατάνου η Ενότητα. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ που επιλέγετε τον Πλάτανο. Υποχρέωσή μας, ξέρετε, πραγματοποιούμε καθημερινά πολλές δεκάδες ζωντανές συνδέσεις, δεν τα έχουμε ξαναπεί τηλεοπτικά. Μας δίνεται λοιπόν ευκαιρία να τα πούμε και να μας μεταφέρετε το κλίμα το οποίο κυριαρχεί εκεί στην περιοχή με αφορμή και την έναρξη της τουριστικής περίοδου. Ωραία, ωραία. Ο Πλάτανος, όπως γνωρίζουν όλοι, είναι ένα από τα μεγαλύτερα κεφαλοχώρια της Κισάμου, με καταπληκτική θάλασσα, με πάρα πολλά που μπορεί να δει ο επισκέπτης μας, με πάρα πολύ ωραίο φαγητό φυσικά που έχουν τα μαγαζιά που κινούνται μέσα στο Πλάτανο. Και περιμένουμε, ήδη έχει ξεκινήσει η τουριστική κίνηση, πολύ νωρίς φέτος. Μάλιστα. Αυτό που ανέφερα στην αρχή βέβαια, άφθονα νερά και Πλάτανος. Πάντα, κοιτάξτε, πάντα χτιζόταν τα χωριά σε μία πηγή, για να υπάρχει από τον καιρό, τον πολύ παλιό καιρό, να υπάρχει... Σας βλέπουμε. Μ' ακούτε? Ναι, κανονικά, ναι, συνεχίστε. Ναι. Ωραία. Γιατί κάτι έπρεπε να εξυπηρετούνται, να υπάρχει κάποια πηγή. Και ο Πλάτανος φυσικά είναι χτισμένος σε αυτό το σημείο που έρχεται πολύ νερό από πάνω από τις βρύσες που υπάρχει και ιδρεύεται και όλο το χωριό από εκεί πάνω. Και τώρα ακόμα μέχρι και σήμερα τρέχει αρκετό νερό. Πάντως είτε χειμώνα, κυρία Μανουσάκη, είτε καλοκαίρι, αποτελεί πόλο έλξης και πολλοί είναι εκείνοι που το επισκέπτονται και τα Σαββατοκύριακα εδώ, έτσι, η Κρητική, για μία απόδραση, αλλά και άνθρωποι που έρχονται και από το εξωτερικό για να φτάσουν στο χωριό. Και είστε και πολύ κοντά στα Φαλάσσαρνα, σωστά? Φυσικά. Καταρχήν η Φαλάσσαρνα ανήκει στο Πλάτανο. Ανήκει στο Πλάτανο. Καλό είναι όλοι οι επισκέπτες που περνάνε να περνάνε μέσα από το χωριό και να βλέπουν και το χωριό μας και μετά να κατηφορίζουν προς τον κάμπο και τη Φαλάσσαρνα. Έχουν να δουν βέβαια πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε μια πλούσια θρησκευτική παράδοση με πάρα πολλές εκκλησίες, εξοκλήσια και δύο κεντρικές στο χωριό μας που αξίζει να επισκεφτούν οι επισκέπτες να δουν. Και πολλά άλλα μέρη που μπορούν να πάνε, μονοπάτια, πώς θα μπορούσε που μπορούν να δούνε. Κυρία Μανουσάκη, ορίστε. Πώς θα μπορούσε να αναδειχθεί περισσότερο ο τόπος? Πολιτεία, τοπική αυτοδιοίκηση, αρχές, πώς θα μπορούσαν να βοηθήσουν προκειμένου Πλάτανος να ακουστεί ακόμα περισσότερο και να αναδειχθούν ακόμα περισσότερο οι ομορφιές? Βεβαίως, στο χωριό μας χρειαζόμαστε αρκετά πράγματα. Δηλαδή, ακόμα και κάτω στην παραλία, στη Φαλάσσαρνα, όλη αυτή η περιοχή έχει αξιοποιηθεί. Οι επισκέπτες μπορούν να κάνουν τον μπάνιο τους, να διευκολυνθούν, να φάνε, να παίξουν παιχνίδια πάρα πολλά. Αλλά βεβαίως, οι δρόμοι μας θέλουν οπωσδήποτε βελτίωση. Θα επιθυμούσαμε να έχουμε καλό φωτισμό, πεζοδρόμια για να μπορούν οι επισκέπτες μας να βαδίζουν άνετα και χωρίς κίνδυνο. Τα βασικά είναι στο χωριό μας επάνω. Στο χωριό μας επάνω βεβαίως να αξιοποιήσουμε κάποια πλατεία, μία παιδική χαρά στο χωριό μας. Γενικά να έχουμε περισσότερα πράγματα πάνω στο χωριό. Μάλιστα. Διότι είναι ένα πολύ μεγάλο κεφαλοχώρι, βγάζει πάρα πολλά λεφτά και μπορούμε Ακριβώς. να πούμε ότι συντηρεί όλη την Κίσαμο. Κυρία... την Κίσαμο και θα πρέπει να μας προσέξουν. Κυρία Μανουσάκη, πολύ σωστά το αναφέρετε. Να είστε καλά, να σας ευχαριστήσω πολύ, με το καλό να τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσείς. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε θερμά.